μαμάς ήταν τραγουδίστρια. Από ιταλικά μέχρι ελληνικά, λαϊκά. Η Αθήνα. Απογέλασε. Από αυτήν πήρε και ο Οδυσσέας. Δεν σου είχα πει να μην έρθεις Αθήνα. Ήρθα όμως. Αυτή έτσι κι αλλιώς δεν φαινόμαστε άλλο άνιμο, ρε. Ναι, αλλά εσύ φαίνεσαι πούστης και αυτό παίζει να είναι και χειρότερο. Λίγο πριν πεθάνει η μαμά, έμαθε πως ο ακατανόμος του ζει. Έχει κάνει και λεφτά, Dani Haroe, nunca există un papá, τι κιόβε! Πάμε στη Θεσσαλονίκη, ρε. Ότι πάμε να φύγουμε, έλα, είναι κατάλληλη στιγμή, ρε. Και μετά θα πάμε και στον ακατανό μας να του πάρουμε λεφτά και την ηθαγένεια, ρε. Μαλάκα, ρουμόρε. Πού το έχεις, ρε. Δεν το πιστεύω. Καλά, ρε Οδυσσέα. Εσύ δεν το θυμάσαι καθόλου. Εγώ το θυμάμαι λίγο. Που ήσουν άλλο τέτοιο χρόνο σκατό. Ο άντρας σας, ο Λευτέρης Χριστόπουλος, είναι ο πατέρας μου. Ο βιολογικός που λένε. Αυτός είναι, ρε, ότι αυτός είναι. Όχι, λέγε το είπες ή δεν το είπες. Λέγε το είπες γιατί εγώ περίμενα. Μίλα! Μίλα ρε μαλάκα, μίλα! Άπαξε στο σπίτι, ρε.